Θεός να βάλει το χέρι του. Αμέ. Α, τον έφτιαξες. Τον έφτιαξα, μπαμπά μου, την εθάβουν. Μπράβο, πουλάκι. Ο μισός του πιατέλο, βάλει τον εκεί. Μας αφήνετε μόνο σας παρακαλώ, γιατί έχουμε να κουβεντιάσουμε. Αφού έχετε να κουβεντιάσετε. Έτσι, μπράβο. Βάλει το εδώ. Συμβαίνει τίποτα, μπαμπά μου? Κάτι συμβαίνει, λες να μην συμβαίνει. Τι συμβαίνει? Αυτό που συμβαίνει το ξέρεις καλύτερα από μένα. Αλλά κάτι καταλαβαίνουμε κι εμείς. Ώστε έτσι λοιπόν, Για κοίταξε με τώρα. Ακεφιές, ανορεξιές, μαϊμουδίτσα. Ώστε το κατάλαβες, μπαμπά μου. Καλά, εγώ όλα τα καταλαβαίνω. Εγώ, πουλάκι μου, είμαι αητός. Ώστε έτσι λοιπόν, Και αυτή τη φορά δεν έχω καμία αντίρρηση. Μπαμπά μου. Τι? Τι είμαι εγώ, κανένας παλαβός είμαι εγώ να σταθώ εμπόδιο στην ευτυχία του παιδιού μου? Αυτός μάλιστα, αυτός είναι λαμπρός νέος. Δεν είναι, μπαμπά μου, δεν είναι. Πολύ καλό παιδί. Αυτός με μια υποστήριξη δική μου και με μια προσπάθεια δική του να πούμε θα πάει πολύ ψηλά. Ναι, καλέ, μπαμπά μου, αφού κάθε μέρα το κουβεντιάζουμε. Το κουβεντιάζει τι? Πού τα κουβεντιάζει, πού τα κουβεντιάζει? Μέσα στην κούρσα. Και αυτό το κατάλαβες, ρε μπαμπά. Μου ξεφεύγει τίποτα εμένα. Εγώ είμαι αητός. Ώστε έτσι λοιπόν, στην κούρσα μπλέχτηκε το ίδιο που λέγει. Εγώ φταίω, εσύ φταίς. Εγώ? Εσύ επέμενες να μάθω να οδηγώ και έτσι διευκολύνθηκε η κατάσταση. Ώστε είχε επιτυχία η κούρσα. Και ξέρεις κάτι? Για πες μου να γελάσεις. Στην αρχή, ναι, φοβότανε ο Χρήστος. Ο Χριστάκης φοβότανε. Ποιος? Ο Χρήστος, μπαμπά. Ο Χρήστος? Ποιος Χρήστος? Εσύ για ποιον έλεγες? Για τον Τόνι. Ο Τόνις. Ο Τόνις. Από πού και ως πού? Από πού και... Ωρε λαχταρά. Ωρε φωτιά του μάνα. Ασπατσί. Όχι ρε, θα σε σκοτώσω. Πήγε βρε, θα σε σκοτώσω βρε.